Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για αυτή την εισαγωγή που κάνατε. Με τιμούν πολύ τα λόγια σας. Ευχαριστώ και για την πρόσκληση να γίνει αυτή η διάλεξη σήμερα και το Σύνδεσμο Ελλήνων Φινλανδίας και εσάς προσωπικά και τον κύριο Καρατζίδη που μου είπατε ότι με συνέστησε. Λοιπόν, όντως σήμερα μου προτείνατε να μιλήσουμε κάτω από αυτό το γενικό θέμα. Βέβαια, μπορούν να ανοιχτούν πάρα πολλά ζητήματα για την ταυτότητα των Ελλήνων μεταναστών στη μεταμνημονιακή περίοδο. Και εφόσον βάζουμε το ζήτημα της ταυτότητας, νομίζω ότι στην αρχή αυτής της συζήτησης και διάλεξης θα έπρεπε να διευκρινίσουμε κάπως τι είναι αυτή η έννοια της ταυτότητας, για την οποία τόσο πολύ μιλάμε, αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία να διασαφηνίζονται οι έννοιες οι οποίες χρησιμοποιούνται έτσι πολύ συχνά στο δημόσιο λόγο και στις μεταξύ μας σχέσεις. Η έννοια όμως ταυτότητας είναι μία από τις έννοιες και λέξεις που πλέον είναι στο καθημερινό λεξιλόγιο των ανθρώπων για πάρα πολλούς λόγους. Και είναι και επίσης στην απόλυτη επικαιρότητα. Η έννοια της ταυτότητας, λοιπόν, από πού προέρχεται η έννοια της ταυτότητας? Καταρχάς, η έννοια της ταυτότητας βάζει το ζήτημα του ποιος είμαι. Η ταυτότητα αφορά, να διευκρινίσω, τα συγκροτητικά συστατικά ενός ατόμου ή μιας ομάδας, ο πυρήνας της οποίας παραμένει σταθερός και αναλύωτος, ενώ τα υπόλοιπα συστατικά και χαρακτηριστικά της μεταβάλλονται με τον χρόνο και με τις εμπειρίες. Είπατε στην αρχή ότι οι Έλληνες που βρίσκονται στο εξωτερικό, στη Φινλανδία παραδείγματος χάρη, είναι σε μια μόνιμη διαδικασία προσαρμογής. Δηλαδή σε μια μόνιμη διαδικασία να τα βάζουν με την ταυτότητά τους και να προσπαθούν να βρουν νέες ισορροπίες σε αυτή τη νέα ταυτότητα, η οποία είναι νέα αλλά και ίδια με την προηγούμενη. Και μου κάνατε μια πάρα πολύ καλή εισαγωγή στο πώς είχα αποφασίσει να προσεγγίσω το θέμα. Ίσως αυτή η μικρή συζήτηση που είχαμε να είχε βοηθήσει σε αυτό, πάντως το ξεκινήσατε εξαιρετικά. Η ταυτότητα λοιπόν βάζει το ερώτημα ποιος είμαι. Βάζει επίσης το ερώτημα γιατί είμαι αυτός που είμαι και γιατί τα παιδιά μου είναι αυτά που είναι και γιατί οι άλλοι με τους οποίους συναναστρέφομαι ή δεν επιθυμώ να συναναστραφώ είναι αυτό που είναι. Η ταυτότητα δηλαδή του κάθε ατόμου διακρίνεται ή διαφοροποιείται από όλα αυτά που αποτελούν αλλά και δεν αποτελούν τμήμα της. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Κάθε φορά που ισχυρίζομαι πως είμαι κάτι, αποκλείω την ίδια στιγμή όλα αυτά που δεν είμαι. Δεν μπορώ να είμαι, δεν επιθυμώ να είμαι. Και μάλιστα η μεταμοντέρνα ιδεολογία ισχυρίζεται, κάνοντας πολλές φορές πλήση εγκεφάλου και ασκώντας επιρροή στους ανθρώπους, επιχειρεί να τους πείσει λοιπόν ότι μπορούν να είναι τα πάντα, ταυτόχρονα ή διαδοχικά. Και επειδή καμία ταυτότητα δεν μπορεί να είναι τα πάντα, από αυτό είναι κάτι που πρέπει να το διευκρινίσουμε, τείνουμε να γίνουμε πολλές φορές τίποτα στην προσπάθειά μας να γίνουμε τα πάντα. Παράλληλα, η ταυτότητα μας βάζει και στο να θέσουμε το ερώτημα όχι μόνο ποιος είμαι ή ποιος δεν είμαι, όπως είπα, γιατί κάθε φορά που επιλέγω κάτι ως συγκροτητικό συστατικό της ταυτότητάς μου, αποκλείω ταυτόχρονα κάτι άλλο, αλλά και το με ποιους ταυτίζομαι. Και νομίζω ότι θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να προσεγγίσουμε αυτή την έννοια μέσα από ένα παράδειγμα που δίνει ο Πλούταρχος. Το παράδειγμα του πλοίου του Θησέα, όπως μας το παραδίδει ο Πλούταρχος. Τι λέει λοιπόν το συγκεκριμένο παράδειγμα για το πλοίο του Θησέα? Λέει πως διατηρήθηκε με πολύ προσοχή και σεβασμό το πλοίο αυτό, δεμένο στην προκυμαία από τους αρχαίους Αθηναίους. Με το χρόνο υπέστη φθορές, αναφέρει ο Πλούταρχος, και διαδοχικά όλο και νέα κομμάτια του αντικαταστάθηκαν. Έφτασε μία μέρα που όλο το πλοίο είχε αντικατασταθεί. Κανένα πια τμήμα του αρχικού σκάφους δεν είχε διασωθεί από τις φθορές. Είναι το ίδιο πλοίο ή ένα άλλο? Μπορούμε να αναρωτηθούμε και αναρωτιέται. Πολύ εύστοχος ο τρόπος να προσεγγίζει αυτή την έννοια μέσα από αυτό το παράδειγμα. Πλοίου. Όπου το πλοίο βάλτε ταυτότητα. Η πλειοψηφία των φιλοσόφων λοιπόν και των διανοουμένων της εποχής έτειναν να απαντήσουν ρεαλιστικά ότι είναι άλλο πλοίο και όχι το ίδιο, αφού όλα τα μέρη του έχουν αντικατασταθεί. Αντίθετα, ο μέσος Αθηναίος πολίτης ισχυρίζεται και ισχυριζόταν με τα μανίας ότι είναι το ίδιο. Και μάλλον θα μπορούσαμε να πούμε αυτός είχε δίκιο, ότι είναι το ίδιο. Διότι το σκάφος του Θησέα δεν έχει από μόνο του κάποια μεταφυσική ουσία ο σκάφος, που θα το έκανε είτε το ίδιο είτε άλλο. Αλλά είναι, και το είναι το υπογραμμίζω, την έννοια του βάθους συγκεκριμένου ρήματος. Δηλαδή, τι εννοώ? Είναι, κουβαλάει μια ιστορία συστατική της ελεύθερης πόλης για λογαριασμό των ανθρώπων. Δηλαδή των ελεύθερων πολιτών που το συντήρησαν με πολύ προσοχή
με τις κατάλληλες αλλαγές. Με άλλα λόγια, η μοναδική ανθρώπινη πραγματικότητα έχει εξορισμού ένα συμβολικό χαρακτήρα, μας λέει το συγκεκριμένο παράδειγμα. Στη βάση αυτού μπορεί κάποιος να αντιληφθεί την ταυτότητα. Δηλαδή να πει ότι κάτι είναι ή δεν είναι το ίδιο. Να ορίσει τα λογικά κριτήρια της εξίσωσης και της ταυτότητας. Σε ποιο βάθος χρόνου, λοιπόν, είναι ή δεν είναι το ίδιο το σκάφος του Θησέα, για να βάλουμε και την διαχρονική έννοια της ταυτότητας στη συζήτηση? Π.χ. αυτού που επέστρεψε από τη Μινωική Κρήτη είναι ακριβώς το ίδιο με εκείνο που ξεκίνησε από την Αθήνα, παρά τις πολλές επιδιορθώσεις κουπιών, πανιών και καταρτιών κατά το διάστημα του ταξιδιού? Όλα τα υλικά τμήματα λοιπόν του συγκεκριμένου πλοίου έχουν αλλάξει. Όμως αυτό το πλοίο δεν παραμένει το ίδιο στις συνειδήσεις των ανθρώπων. Δεν λένε ότι είναι το πλοίο του Θησέα. Και αυτό ουσιαστικά, η παράστασή του, της ταυτότητας, η παράσταση του πλοίου στο παράδειγμα, στις συνειδήσεις των ανθρώπων, δεν είναι η ουσία, την οποία προσπαθούμε να προσεγγίσουμε και την οποία βάζει πάρα πολύ εύστοχα αυτό το παράδειγμα και σε διαχρονικό, αφού οι αλλαγές γίνονται σε διαχρονικό επίπεδο, αλλά και σε συγχρονικό. Γενικότερα λοιπόν μπορούμε να αναρωτηθούμε αν με το χρόνο κάτι από την αρχική υπόσταση ενός πράγματος αλλάζει, αν το πράγμα αυτό πάβει να είναι το ίδιο. Και θα προσεγγίσω τη συνέχεια αυτού του ερωτήματος με ένα αρχαίο ανέκδοτο μένοντας στο ίδιο μήκος κύματος, στο ίδιο κλίμα, το οποίο βάζει με άλλους όρους, έτσι ανεκδοτολογικούς, αυτό που προηγουμένως έβαλε ο Πλούταρχος με το πλοίο του Θησέα. Λέει λοιπόν το συγκεκριμένο ανέκδοτο. Στηρίζεται σε δύο πρόσωπα. Έναν δανειολήπτη που έχει δανειστεί κάποια χρήματα από έναν άλλον και έναν δανειστή. Ο δανειολήπτης δεν εξοφλεί ποτέ το χρέος του. Ο δανειστής όμως τον βρίσκει στην αγορά και του ζητάει πίσω τα λεφτά του. Ο δανειολήπτης όμως απαντά ότι πέρασε πολύς χρόνος από τότε που δανείστηκε. Πάρα πολύς. Έτσι τώρα πια δεν είναι ο ίδιος άνθρωπος. Άλλαξε. Συνεπώς δεν χρωστάει τίποτα. Ξέρετε, ήταν μαστόρι στις πονηριές και στις σοφιστίες οι αρχαίοι Έλληνες. Και θα πω μετά μια παρατήρηση σχέση με αυτό, μην σταματήσω το ανέκδοτο. Ο δανειστής λοιπόν τότε εκνευρίζεται πάρα πολύ από αυτή τη σοφιστία και σπάει δημοσίως στο ξύλο το δανειολήπτη, γιατί θεωρεί ότι είναι απαράδεκτο το επιχείρημα. Και βεβαίως ο δανειολήπτης το πηγαίνει στα δικαστήρια και η υπόθεση πάει στα δικαστήρια. Εκεί όμως ο δανειστής απολογείται στους δικαστές, απαντώντας με την ίδια ακριβώς επιχειρηματολογία, με την ίδια ακριβώς δικαιολογία. Λέει λοιπόν ότι τότε που συνέβη το επεισόδιο στην αγορά, δηλαδή που ξυλοφόρτωσε τον αντίδικο, έχει περάσει πάρα πολύ καιρός. Συνεπώς, δεν είναι ο ίδιος που έσπασε στο ξύλο το δανειολήπτη, αλλά κάποιος άλλος που δεν υπάρχει πουθενά, γιατί ο ίδιος μετά από αυτό το γεγονός άλλαξε. Και πριν συνεχίσω στην έννοια της ταυτότητας, να πω ότι είναι λυπηρό, ειδικά για εμάς τους Έλληνες, ειδικά για τον ελληνικό πολιτισμό, που από αρχαιοτάτων χρόνων μπορούσαμε να φέρνουμε τέτοια παραδείγματα και κυρίως να βγάζουμε τέτοια ανέκδοτα, το να είμαστε τόσο αφελώς επιρρεπείς, θα έλεγα, σε όλη αυτή τη συζήτηση γύρω από τις αλλαγές των ταυτοτήτων, με αυτούς τους όρους που γίνονται πολιτικώς ορθά αυτές τις συζητήσεις για τις αλλαγές των ταυτοτήτων, και αν κάποιος μπορεί να αλλάξει και σήμερα να έχει μια ταυτότητα γυναίκας και αύριο μια ταυτότητα άνδρα και μεθαύριο μια ταυτότητα τρανς και παραμεθαύριο να τη δει καρέκλα και μετά από λίγο να τη δει ψάρι και στο τέλος να τα σταματήσει όλα αυτά και να αρχίσει να γαβγίζει, γιατί τελικά εκεί καταστάλαξε ότι κλείνει η ουσία της ταυτότητάς του. Το να μπαίνουμε λοιπόν σε τέτοιου τύπου διαλόγους, με τέτοιον αφελή και πολιτικά ορθό τρόπο, θα έλεγα ότι μετά από όλη αυτή την ιστορία που έχουμε κληρονομήσει, είναι λυπηρό. Για να επανέλθω λοιπόν, σταματώντας αυτή την δική μου παρατήρηση, στην ταυτότητα και στην συνέχεια της διάλεξης. Να βάλω λοιπόν ξανά το ερώτημα. Αυτό που αλλάζει λοιπόν ταυτοτικά παραμένει το ίδιο? Ο άνθρωπος ο οποίος παραδείγματος χάρη μεταναστεύει και καλείται να προσαρμοστεί και να αλλάξει κάποια ταυτοτικά του στοιχεία, είναι ένας άλλος άνθρωπος ή ο ίδιος άνθρωπος?
Είναι εν μέρει ένας άλλος άνθρωπος, αλλά έχει κρατήσει τον πυρήνα της ύπαρξής του. Ναι, λοιπόν. Ο χρόνος, η ιστορία διασχίζουν την αλλαγή. Η αλλαγή, λοιπόν, και αυτό θα ήταν επίσης μια απάντηση στην πλήση εγκεφάλου που κάνει η σημερινή πολιτική ορθότητα. Η αλλαγή δεν εξαφανίζει την ταυτότητα, ούτε τις πηγές της. Το ποτάμι του Ηράκλειτου, εντός του οποίου ως γνωστόν δεν μπορούμε να κολυμπήσουμε 2 φορές, για να μείνω στα παραδείγματα των αρχαίων, διότι τα πάντα ρει, δηλαδή τα νερά του κυλούν και συνεπώς αλλάζει διαρκώς, χάνει άραγε λόγω αυτής της ροής την ταυτότητά του? Προφανώς και όχι. Μάλιστα, συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Ποτέ δεν είναι πιο ίδιο με τον ποταμίσιο εαυτό του, θα μπορούσαμε να πούμε, παρά όταν τα νερά του αλλάζουν και κυλούν. Μόνον οι πηγές του, κάπου μακριά, ψηλά, αλλού, παραμένουν μόνιμες και σταθερές. Όταν μιλάμε για το συγκεκριμένο ποτάμι, ίσως τις προϋποθέτουμε με άρρητο τρόπο αυτές τις πηγές. Όμως το ίδιο το ποτάμι παραμένει ποτάμι μόνο υπό την μορφή της αέναης ροής, στο μέτρο δηλαδή που τα νερά του κυλούν και αλλάζουν. Αλλιώς δεν είναι ποτάμι. Είναι τέλμα, είναι βούρκος, είναι αποξηραμένο ποτάμι, στην καλύτερη περίπτωση λίμνη. Αυτή λοιπόν η αλλαγή είναι βασικό συστατικό της έννοιας της ταυτότητας, χωρίς να αναιρεί την ίδια την ύπαρξή της. Όποιος ιδρεύεται λοιπόν από αυτό το ποτάμι, όποιος αντλεί νερό για να πιει ή να δουλέψει, το θεωρεί και το αναφέρει συνειδητά σαν προέλευση, πηγή του δικού του νερού. Και εφόσον να κάνω τον παραλληλισμό, εφόσον χρησιμοποιώ το παράδειγμα του ποταμού και του νερού, να πω ότι η ταυτότητα και αυτή έχει τις δικές της ρίζες, οι οποίες αποτελούν, από τις οποίες αντλώ, ας το πούμε έτσι, τα δικά μου συγκροτητικά στοιχεία, οι οποίες και αυτές υπάρχουν κάπου μακριά, πέραν και έξω από εμένα. Στον πολιτισμό θα μπορούσαμε να πούμε. Ας μην φύγω, ανοίγοντας μια παρένθεση εγώ. Δεν λέει λοιπόν σε κανέναν ότι το ανακάλυψε εκ του μηδενός, σκάβοντας στο χώμα μια τρύπα. Δηλαδή δεν λέει πουθενά ότι το συγκεκριμένο ποτάμι, έτσι, από πού προέκυψες, από πού σε ποταμάκι, λέμε στα παιδάκια, από εκείνο το βουνό. Πώς τη λένε τη μαμά σου? Έχεις μια ιστορία λοιπόν, έχεις μια προέλευση. Δεν λες από πού προέκυψες, έτσι παρθενογεννήθηκα από τον εαυτό μου. Ξύπνησα μια μέρα και είπα θα γίνω νερό και ποτάμι. Έτσι λοιπόν κανείς δεν ξύπνησε μια μέρα και είπε έτσι αποφάσισα να είμαι. Γιατί αποφάσισες να είσαι αυτό που είσαι? Δεν υπάρχει απάντηση ιστορική σε αυτό. Γιατί έτσι? Γιατί έτσι μου ήρθε. Δεν υπάρχει αυτό. Όπως δεν υπάρχει στην έννοια του ποταμού, από πού σε ποταμάκι, έτσι δεν υπάρχει και στην έννοια της ταυτότητας. Από κάπου αντλεί τα στοιχεία της, αντλεί αυτό τον πυρήνα της, ακόμα και αν αυτά τα στοιχεία βεβαίως διαρκώς αλλάζουν. Αλλάζουν ιστορικά, αλλάζουν γιατί κάποιος μπορεί να αφήσει τον τόπο του και να πάει σε έναν άλλο τόπο και για πάρα πολλούς άλλους λόγους. Αλλά αυτό δεν αναιρεί την ίδια την ουσία τους. Τι ορίζει λοιπόν μια ταυτότητα ως κάτι σταθερό, αλλά και κάτι μεταβαλλόμενο, ταυτόχρονα? Η ιστορία της, αλλά και η δυναμική της αδιαιρετότητας που συνδέεται και απορρέει από το ρίζωμά της σε μια συλλογική οντότητα. Παραδείγματος χάριν, ένας λαός. Και εννοώ την έννοια του λαού. Χωρίς ταυτότητα, αυτός ο λαός δεν υπάρχει ως κοινωνία. Είναι ένα πλήθος μεμονωμένων ατόμων χωρίς την ιστορική συνείδηση ενός λαού. Και βεβαίως ό,τι ισχύει για τον λαό, θα μπορούσαμε να πούμε είναι ένα συλλογικό υποκείμενο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ισχύει και για το συλλογικό υποκείμενο της τάξης. Όμως, για να μείνω στο λαό, μια τέτοια ταυτότητα ενός λαού, θα μας πούν οι μεταμοντέρνοι ιστορικοί, δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια εθνικιστική ιδεολογία. Έτσι θα μας πούν. Ένα αφήγημα, όπως χρησιμοποιείται αυτή η έννοια πάρα πολύ και έχει γίνει επίσης της μόδας. Αν δεχτούμε λοιπόν αυτό το σκεπτικό αποδόμησης, θα πρέπει αμέσως να το επιστρέψουμε στους εμπνευστές του, το συγκεκριμένο σκεπτικό. Και να τους απαντήσουμε πως αν δεν υπάρχει συλλογική ταυτότητα, τότε δεν μπορώ να πω ή να κάνω οτιδήποτε για την ιστορία αυτού που δεν υπάρχει.
Με άλλα λόγια, αν η ιστορία ενός λαού ή έστω η εθνοτική του συνείδηση δεν είναι όπως μας λένε οι μεταμοντέρνοι ιστορικοί, οι μεταμοντέρνοι γενικώς, παρά απλώς ένας μύθος, αν παραδείγματος χάρη η Ελλάδα δεν ήταν παρά το τυχαίο όνομα ενός, έτσι για να προβοκάρει, γεωγραφικού φυσικού χώρου που κατοικείται από φυσικά άτομα και μειονότητες, καταρχάς εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους, που όμως έμαθαν στο σχολείο και εγχαράχτηκαν με τη στερεότυπη ιδέα ότι έχουν κάτι κοινό μεταξύ τους. Ήρθε λοιπόν το επίσημο κράτος, έφτιαξε αυτό το αφήγημα, το έδωσε στο σχολείο, το σχολείο εκπαίδευσε τα παιδιά με αυτόν τον τρόπο και τα παιδιά έτσι λοιπόν έμαθαν αυτή τη στερεότυπη ιδέα περί Ελλάδας και Ελλήνων. Τότε αυτομάτως λοιπόν, εφόσον ισχύει αυτό που λένε οι μεταμοντέρνοι ιστορικοί, για την έννοια μεταξύ άλλων και της ταυτότητας, π.χ. της ελληνικής στην προκειμένη περίπτωση, καμία ιστορική προσέγγιση της Ελλάδος, των Ελλήνων, της ελληνικότητας ή των μειονοτήτων που ζουν στην Ελλάδα ή των Ελλήνων που ζουν στο εξωτερικό δεν είναι δυνατή. Τότε είμαστε αντιμέτωποι με ένα ανεξήγητο μοσαϊκό ατόμων. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε γιατί είναι έτσι, γιατί λέει αυτά, γιατί σκέφτεται αυτά, γιατί νιώθει αυτά. Είναι τελείως ανεξήγητο το ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Και δεν μας μένει να κάνουμε παρά κάποια δίθεν ψυχολογική διερεύνηση των δυσφοριών αυτών των ατόμων, αν κάτι δεν πάει καλά στη ζωή τους. Δεν θέλει, παραδείγματος χάρη, ο ψυχολόγος να τους βοηθήσει. Δεν υπάρχει όμως άλλο ερμηνευτικό πλαίσιο. Από το αντίθετο, λοιπόν, θα έπρεπε να ξεκινήσει κανείς, αν θέλει να εργαστεί πάνω στο ζήτημα των ταυτοτήτων, τόσο των πλειοψηφιών, όσο και των μειονοτήτων. Οι λαοί, δηλαδή, αποτελούν πολιτικές, συλλογικές, ιστορικές προσωπικότητες, για να μιλήσω με δικούς μου όρους. Ακριβώς επειδή οι γενιές αλλάζουν και ανανεώνονται, όπως είπαμε και προηγουμένως, και αλλάζουν και ανανεώνονται διαρκώς, καθώς και τα προβλήματά τους, καθώς και οι επιδιώξεις τους. Γι' αυτό υπάρχει λαός. Αλλιώς τόσο ο λαός, όσο και οι αντιφάσεις, όσο και οι εξαιρέσεις του, θα έπαβαν αυτομάτως να υπάρχουν. Ακριβώς επειδή αλλάζουν και ανανεώνονται διαρκώς και όχι το ανάποδο. Χωρίς δηλαδή, με άλλα λόγια, ένα φόντο ομοιότητας, δεν είναι δυνατόν να διακρίνουμε τις διαφορές. Χωρίς συλλογικές ταυτότητες, επίσης να το πω με άλλα λόγια, δεν μπορούν να υπάρξουν ατομικές ταυτότητες. Και εδώ είναι ένα μεγάλο ψέμα με το οποίο μας βομβαρδίζουν συστηματικά. Μίλησέ μου για την ατομική σου ταυτότητα, πες μου για τον εαυτό σου, χτίσε την ατομική σου ταυτότητα όπως θέλεις εσύ. Αυτό είναι ένα ψεύδος με το οποίο μας βομβαρδίζουν και καλούμαστε να το πιστέψουμε, το οποίο όμως δεν έχει καμία εφαρμογή, ούτε πρακτικά, ούτε επιστημονικά. Όπως τα κεκτημένα συλλογικά δικαιώματα, για να αναφέρω ένα άλλο έτσι στερεότυπο ψεύδος με το οποίο βομβαρδιζόμαστε, αν δεν υπάρχουν τα κεκτημένα συλλογικά δικαιώματα, δεν υπάρχουν ούτε τα ατομικά, τα οποία βασίζονται πάνω σε αυτά τα συλλογικά κεκτημένα. Και αυτό το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Στο πετσί τους, θα έλεγα, για χιλιάδες χρόνια οι δούλοι, οι οποίοι επιχειρούσαν να διεκδικήσουν τα ατομικά τους δικαιώματα και όλες οι εξεγέρσεις που κάνανε πνίγονταν στο αίμα. Με άλλα λόγια, το θα είμαι ό,τι θέλω και θα κατασκευάζω την ταυτότητά μου εκ του μηδενός. Είναι μια μπουρδα που απλώς δεν υπάρχει. Ό,τι πολλαπλασιάζεται με το τίποτα, πάντα τίποτα θα δίνει. Το λένε και τα μαθηματικά. Ό,τι πολλαπλασιάζεται με το μηδέν, πάντα μηδέν θα δίνει. Αυτό λοιπόν με το οποίο μας βομβαρδίζουν επίσης στερεοτυπικά, απλώς δεν υπάρχει. Η ίδια, λοιπόν, η ταυτοτική αδιαιρετότητα χαρακτηρίζει όμως και την οντότητα του φύση κοινωνικού ανθρώπινου ατόμου. Μιλήσαμε για τις συλλογικές, να έρθουμε και στις ατομικές. Και δεν μιλάμε εδώ μόνο για την προφανή βιολογική αδιαιρετότητα του άτομου, γιατί άτομο είναι κάτι που δεν τέμεται, χωρίς να πεθάνει. Μιλάμε για την αδιαιρετότητα του ψυχικού του κόσμου, μεταξύ άλλων. Παρά λοιπόν την πολλαπλότητα των ταυτοτήτων,
πολιτικών, πολιτισμικών, επαγγελματικών, θρησκευτικών, εθνοτικών και τη ρευστότητά τους, για την οποία μιλήσαμε προηγουμένως, δηλαδή τις ενδεχόμενες μεταβολές τους κατά το διάστημα της ζωής ενός ατόμου, το άτομο που δεν υποφέρει από σοβαρά ψυχικά προβλήματα και δεν δυσκολεύεται σε μια διαδικασία επικοινωνίας, επαφής και κατάκτησης ισορροπίας με τον εαυτό του, διατηρεί τον κεντρικό ζωτικό πυρήνα της ταυτότητάς του αναλύωτο ή πάρα πολύ συμπαγή, αν όχι αναλύωτο. Ο οποίος αυτός κεντρικός ζωτικός πυρήνας της ταυτότητάς του συνδέεται και απορρέει από την προσωπική και την κοινωνική του ιστορία. Και δεν είναι ποτέ ξέχωρος από αυτά τα δύο. Αν λοιπόν ο ψυχολόγος δεν σκύψει πάνω σε αυτή την προσωπική και κοινωνική ιστορία, δύσκολα μπορεί να κάνει τη δουλειά του για να βοηθήσει πραγματικά τα άτομα που υποφέρουν ή έρχονται σε αυτόν για βοήθεια. Δεν θα μπορέσει να τα βοηθήσει, γιατί δεν θα μπορεί ο ίδιος, αλλά και δεν θα μπορεί να βοηθήσει και τα ίδια τα άτομα να συνειδητοποιήσουν ποιες είναι οι βαθύτερες αιτίες των προβλημάτων και των συμπτωμάτων της δυσφορίας τους. Και οι βαθύτερες αιτίες αυτές δεν είναι ποτέ ανεξάρτητες, από αυτό που είπα προηγουμένως, από την προσωπική και κοινωνική του ιστορία. Επιχειρώντας λοιπόν να ξεκίνησα με αυτό, επιχειρώντας να διασαφηνίσω, όπως είπα προηγουμένως, κάποια στοιχεία αναφορικά με το τι είναι η ταυτότητα, μια πολύπαθη έννοια. Και αυτή έχουμε πολλές πολύπαθες έννοιες τα τελευταία χρόνια. Η ταυτότητα είναι μία από αυτές. Για να έρθω λοιπόν και στο κομμάτι της μετανάστευσης. Η μετανάστευση, η οποία είναι αλλαγή τόπου, ιδιαίτερα χώρας διαμονής, μπορεί να είναι ιδιαίτερα ωφέλιμη για την εξέλιξη του ατόμου, είτε σε ακαδημαϊκό, είτε σε οικονομικό, είτε σε επαγγελματικό επίπεδο. Συγχρόνως όμως είναι μια αλλαγή και η αλλαγή είναι μια εξορισμού διαδικασία αποσταθεροποίησης των μέχρι σήμερα δεδομένων ζωής του ατόμου. Και ακριβώς όπως όλες οι αλλαγές μπορεί να βιωθεί τραυματικά, επίπονα και να συνοδεύεται μεταξύ άλλων από συναισθήματα άγχους, από συναισθήματα ανασφάλειας και ενδεχομένως να φέρει πάρα πολλές δυσκολίες στη ζωή του ατόμου και διάφορα ψυχολογικά προβλήματα μεταξύ άλλων, όχι προφανώς απαραίτητα, αλλά μπορεί. Το φαινόμενο της μετανάστευσης των Ελλήνων στο εξωτερικό στα χρόνια της κρίσης, ειδικά, μια που λέμε για την μνημονιακή και μεταμνημονιακή Ελλάδα, έχει λάβει σημαντικές διαστάσεις. Με αποτέλεσμα ένα μεγάλο μέρος του εργατικού δυναμικού της χώρας και των νέων ατόμων κυρίως, που βρίσκονται σε παραγωγική ηλικία, να εγκαταλείπει την Ελλάδα με προοπτική έβρεση εργασίας και βελτίωση συνθηκών ζωής σε κάποια χώρα του εξωτερικού. Όπως έλεγε ο αείμνηστος καθηγητής γλωσσολογίας κ. Καρατζάς, ο οποίος ήταν και ο ίδιος εξόριστος και ζούσε στο εξωτερικό στη Γαλλία, οι ροές από το βορρά προς το νότο, έλεγε, είναι ή κατακτητικές ή τουριστικές. Από το νότο προς το βορρά γίνονται πάντα για λόγους ανάγκης. Αλλά από όλα τα κομμάτια της μεταναστευτικής συνθήκης ζωής, επέλεξα να επικεντρωθώ σε 4 βασικά στοιχεία. Δεν θα ήθελα να φάω το χρόνο μας με πάρα πολλές λεπτομέρειες σε σχέση με αυτά, γιατί θεωρώ πως δεν έχει τόσο πολύ νόημα να μιλήσω για πράγματα τα οποία κάποιος ήδη βιωματικά τα έχει ζήσει, ήδη βιωματικά τα γνωρίζει και να μπω σε πάρα πολλές λεπτομέρειες σε σχέση με αυτό το κομμάτι. Ενδεχομένως αυτό θα είχε νόημα όταν κάποιος προετοιμάζεται για να μεταναστεύσει και όχι όταν είναι ήδη μετανάστης. Αν παρόλα αυτά μετά με τη συζήτηση και με τα ερωτήματα θέλετε να μπούμε σε τέτοιου τύπου λεπτομέρειες, μπορούμε να το κάνουμε. Νομίζω όμως ότι θα άξιζε περισσότερο να σταθούμε έτσι πολύ συνοπτικά σε κάποια πράγματα και όχι να αναλύσω το πώς νιώθετε. Άλλωστε, το να περιγράφει κάποιος διαρκώς σε κάποιον που έχει ζήσει πράγματα με επιστημονικούς όρους τι είναι αυτό που έχει ζήσει, είναι πολλές φορές εκτός νοήματος. Αυτό όμως που θα άξιζε κάπως να αναφέρουμε είναι ότι έχει παρέλθει η εποχή της μετανάστευσης, η οποία ήταν στέλνω, φεύγω, πάρα πολύ φτωχός, χωρίς καθόλου προσόντα και στέλνω τα εμβάσματα έτσι όπως τα παίρνω αυτούσια πίσω στην Ελλάδα για να βελτιωθούν οι συνθήκες ζωής των αγροτικών και λαϊκών πληθυσμών της χώρας από την οποία ανέφερα. Τουλάχιστον αυτό δεν ισχύει για εμάς τους Έλληνες. Ίσως ισχύει για αραβικούς και άλλους πληθυσμούς, αλλά όχι για εμάς τους Έλληνες. Αυτού του είδους η μετανάστευση που κράτησε την Ελλάδα όρθια φαίνεται στη μνημονιακή και μεταμνημονιακή περίοδο να μην υπάρχει πλέον.
Τα 4 βασικά στοιχεία ιστορικής φύσης που διαφοροποιούν τους σημερινούς Έλληνες μετανάστες προς τις δυτικές χώρες από εκείνους των προηγούμενων γενεών, δηλαδή τα 4 αυτά βασικά στοιχεία που δημιουργούν τη νέα ταυτότητα του σύγχρονου μετανάστη, θα μπορούσαν να συνοψιστούν στα ακόλουθα. Το πρώτο στοιχείο είναι το κοινωνιο-οικονομικό πεδίο. Είναι, στο κοινωνικο-οικονομικό πεδίο ότι η ελληνική κοινωνία, παρά την οικονομική κρίση, παραμένει οικονομικά πιο εύρωστη από ό,τι στις αρχές ή στα μέσα του 20ου αιώνα. Ενώ λοιπόν ο παραγωγικός παρασιτισμός και ο καταναλωτικός ευδαιμονισμός συνεχίζουν να χαρακτηρίζουν τις συλλογικές νοοτροπίες, παράλληλα πάρα πολλοί άνθρωποι, αντιμετωπίζοντας δυσκολίες επιβίωσης ή θέλοντας να αλλάξουν τις συνθήκες ζωής τους και να τις βελτιώσουν, επιλέγουν να μεταναστεύσουν. Αυτού του είδους όμως η μετανάστευση έχει πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με την πρώτη περίοδο μετανάστευσης, όπου οι πάρα πολύ άσχημες συνθήκες ζωής και η απόλυτη φτώχεια, πολύ συχνά και ανέχεια, έσπρωχναν τους ανθρώπους να φύγουν από την πατρίδα τους. Ταινίες όπως «Μέχρι το πλοίο» του Καζάν και είναι πολύ χαρακτηριστικές αυτού του πράγματος που περιγράφει. Ή του Δαμιανού, συγγνώμη, αν δεν κάνω λάθος, το «Μέχρι το πλοίο», και το «Αμέρικα του Καζάν» είναι πολύ ενδεικτικό της προηγούμενης περίοδου μετανάστευσης και μπορούμε να δούμε πάρα πολλές διαφορές σε σχέση με τη σημερινή περίοδο που οι άνθρωποι μεταναστεύουν. Το δεύτερο στοιχείο αυτής της διαφοροποίησης είναι ότι σε αντίθεση με τους μετανάστες των προηγούμενων δεκαετιών, το μεγαλύτερο ποσοστό όσων μεταναστεύουν σήμερα έχει αρκετά τυπικά προσόντα, πολλά εκ των οποίων έχουν αποκτηθεί όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, μέσω σπουδών που χρηματοδοτήθηκαν όμως από την ελληνική οικογένεια. Παραμένει δε ιδιαίτερο γνώρισμα της ελληνικής κοινωνίας ότι η ελληνική οικογένεια των σύγχρονων μεταναστών, σε πολύ μεγάλο βαθμό, προφανώς όχι σε απόλυτους αριθμούς, στο μέτρο που έχει ακόμα τις οικονομικές δυνατότητες, συνεχίζει να στηρίζει τα παιδιά της στην πορεία τους προς την ανεξαρτησία και την ενηλικίωση, ακόμα και μετά το πέρας των προπτυχιακών και μεταπτυχιακών σπουδών, καθώς και κατά το διάστημα της αναζήτησης στο εξωτερικό. Που αυτό είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με την προηγούμενη περίοδο. Το τρίτο στοιχείο διαφοροποίησης είναι προφανώς το πεδίο των συγκοινωνιών, που έχει αλλάξει για μεγάλες βεβαίως αποστάσεις και έχει εκδημοκρατιστεί η μετακίνηση μέσω του αεροπλάνου, όπου ο χρόνος μετακίνησης συρρυκνώνεται, απαιτούνται πάρα πολύ μικρά ταξίδια για να πάει κάποιος στη χώρα προέλευσής του και στη χώρα υποδοχής, εκεί που ζει πλέον μετά τη μετανάστευση. Και αυτό μεταξύ άλλων καθιστά αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε θεραπεία της νοσταλγίας για την πατρίδα και για τους οικείους πολύ πιο εύκολη από ό,τι στο παρελθόν. Αυτό το «ρίχνω μαύρη πέτρα πίσω μου» που έλεγε ο λαός, σήμερα δεν ισχύει. Σε καμία περίπτωση. Και αν ρίξω μαύρη πέτρα πίσω μου είναι γιατί το επιλέγω και όχι γιατί αντικειμενικά δεν έχω τρόπο ή είναι πάρα πολύ δύσκολο να γυρίσω στην πατρίδα. Το τέταρτο στοιχείο είναι στο πεδίο των που υπάρχει διαφοροποίηση, είναι στο πεδίο των τεχνικών της επικοινωνίας. Αφού η ανάπτυξη και η χρήση των νέων τεχνολογιών, το διαδίκτυο, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έχουν υποκαταστήσει την παλαιά, σαφώς πιο δύσκολη και ασύγχρονη μορφή επικοινωνίας που ήταν η αλληλογραφία. Αν λοιπόν επικοινωνούσες τότε με τους οικείους σου, ήταν διαμέσου αλληλογραφίας. Τώρα, παραδείγματος χάρη, μπορείτε όλοι όσοι ζείτε τώρα στη Φινλανδία να με ακούτε εμένα από την Ελλάδα, να δίνω μια διάλεξη και να μπορούμε μετά να κάνουμε μια συζήτηση. Κάτι τέτοιο προφανώς θα ήταν αδύνατο. Άρα, όλο αυτό το «μου λείπει η πατρίδα μου», «μου λείπει το οικείο πολιτισμικό πλαίσιο», δεν ισχύει με τους ίδιους όρους που ίσχυε. Οπότε αυτό που βιώνεται τραυματικά σήμερα, και είναι κατανοητό ότι βιώνεται τραυματικά, γιατί όντως οι άνθρωποι αποχωρίζονται τους οικείους και την οικογένειά τους, σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε να συγκριθεί με αυτό το ξεριζωμό που βίωναν οι μετανάστες παλαιότερης περίοδου. Βεβαίως, όπως σας είπα, δεν θα πω σε διαδικασία να μιλήσω πολύ αναλυτικά για όλες τις διαφορές που ένας άνθρωπος ο οποίος μεταναστεύει μπορεί να έχει αναφορικά με τη ζωή του στην Ελλάδα, που είναι η έλλειψη του οικογενειακού και κοινωνικού του περιβάλλοντος, οι καιρικές συνθήκες και τόσα άλλα πράγματα που νομίζω τα γνωρίζετε καλύτερα από εμένα και δεν έχει νόημα να μπω πάρα πολύ αναλυτικά σε αυτά. Το μόνο που ίσως θα άξιζε να αναφέρουμε είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μεταναστεύουν, και αυτό το γνωρίζω προσωπικά, παρακολουθώντας και μιλώντας με ανθρώπους οι οποίοι ζουν σε διάφορα μέρη του πλανήτη,
κάποια εντός Ευρώπης, άρα σχετικά κοντά, άρα μπορούν να έρχονται συχνά στην Ελλάδα. Κάποιοι άλλοι όμως αρκετά πιο μακριά, μπορούν να έρχονται στην Ελλάδα λιγότερο συχνά. Είναι ότι όντως πολλές φορές η διαχείριση της προσαρμογής στην οποία αναφερθήκατε στην αρχή, όταν με προλογίσατε, είναι πάρα πολύ δύσκολη. Και πολλές φορές η ανάγκη εξειδικευμένης βοήθειας είναι για αυτούς μονόδρομος. Και θα έπρεπε σε αυτό το σημείο να επισημάνω ότι η διαχείριση των ψυχολογικών συνεπειών της μετανάστευσης καθίσταται ακόμα δυσκολότερη λόγω του ότι η συμβουλευτική και κατά μείζωνα λόγο η ψυχολογική υποστήριξη, όταν και αν χρειάζεται, είναι αποτελεσματικότερη όταν πραγματοποιείται στη μητρική γλώσσα του ατόμου. Στην πλειοψηφία λοιπόν των ευρωπαϊκών χωρών, τουλάχιστον σε όσες γνωρίζω και έχω συνεργαστεί με ανθρώπους που ζουν εκεί και έχουν απευθυνθεί σε δομές για βοήθεια, δεν υπάρχουν επαρκείς δομές υποδοχής αιτημάτων ψυχολογικής υποστήριξης για Έλληνες μετανάστες. Καθώς λοιπόν ο αριθμός των Ελλήνων που ζουν πλέον σε άλλη χώρα ολοένα και αυξάνεται, καθίσταται αναγκαίο να δημιουργηθούν οι δυνατότητες συμβουλευτικής και ψυχολογικής υποστήριξης είτε διαζώσης, είτε εξ αποστάσεως με τη χρήση της τεχνολογίας, ώστε να καλυφθεί το αίτημα των Ελλήνων μεταναστών για βοήθεια και υποστήριξη στη μητρική τους γλώσσα, που είναι τα τελευταία χρόνια και κυρίως μετά τον COVID διαρκώς αυξανόμενο. Θα μπορούσε βέβαια να πει κανείς ότι είναι διαρκώς αυξανόμενο γενικότερα το αίτημα για ψυχολογική βοήθεια, οπότε γιατί να μην ήταν και από την πλευρά των μεταναστών. Ότι δυσκολεύουν τα πράγματα ή ότι εν μέρει γίνεται και μόδα. Σίγουρα, όμως θα έλεγα ότι πέραν του ότι αφού όλοι πάνε σε ψυχολόγο, γιατί να μην πάω κι εγώ, εντάξει, αυτό είναι μια οπτική κάποιων ανθρώπων, όμως είναι και μια ένας υπεραπλουστευτικός μηδενισμός των ανθρώπων που πραγματικά υποφέρουν και δυσκολεύονται σε αυτές τις διαδικασίες προσαρμογής. Είναι ότι όντως, παρά το γεγονός ότι έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ οι συνθήκες της σημερινής μετανάστευσης, για πάρα πολλούς ανθρώπους είναι πολύ δύσκολη αυτή η προσαρμογή και ένας από τους βασικούς λόγους είναι αυτό που είπα στην αρχή, το σπάσιμο των συλλογικών ταυτοτήτων και των συλλογικοτήτων. Ενώ δηλαδή ένας άνθρωπος την προηγούμενη περίοδο της μετανάστευσης ξεριζωνόταν από τον τόπο και πήγαινε σε ένα ξένο τόπο, συχνά χωρίς να μιλάει τίποτα, χωρίς να μιλάει παρά μόνο τα ελληνικά. Θυμάμαι, μου λέγανε ένα παράδειγμα για μία ομάδα 100 ατόμων στο Παρίσι, όπου κυκλοφορούσαν πάντα, οι οποίοι μάλιστα είχαν επιχούντες, είχαν και έναν ακτιβισμό σε σχέση με έναν αντιποντικό αγώνα κλπ. Μου έλεγαν ότι από αυτούς τους 100 μόνο ένας μιλούσε ελληνικά. Και όλοι συνεννοιόντουσαν για τις ανάγκες τους με αυτόν τον ένα. Προφανώς αυτό σήμερα μοιάζει μια folklore γραφική συνθήκη και δεν αφορά καθόλου τους σημερινούς μετανάστες. Όμως, το σπάσιμο των συλλογικών ταυτοτήτων, λοιπόν, παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτό που αισθάνονται οι άνθρωποι ως μοναξιά όταν φεύγουν. Και δεν αφορά τόσο τη μοναξιά του αποχωρισμού των οικείων, γιατί με αυτούς μπορεί να είναι συνέχεια με βιντεοκλήση και να μιλούν από το πρωί ως το βράδυ στο Skype, στο Viber ή σε οποιοδήποτε άλλο μέσο ή να ανταλλάσσουν μηνύματα, αλλά τη μοναξιά που αισθάνονται όταν πηγαίνουν στις χώρες της υποδοχής. Και θα έλεγε κανείς ότι αυτό είναι περίεργο, γιατί οι Έλληνες υπάρχουν παντού. Άρα στις χώρες υποδοχής που πηγαίνουν θα βρουν Έλληνες. Τι γίνεται λοιπόν με αυτούς τους ανθρώπους που βρίσκονται εκεί, στην ίδια χώρα, αλλά παρόλα αυτά πολλοί αισθάνονται μόνοι τους σε αυτή τη διαδικασία προσαρμογής και μετανάστευσης? Θα μπορούσε κάποιος, βεβαίως, ρωτώντας με να μου πει: μα δεν νιώθουν μόνοι τους και στην Ελλάδα? Μπορεί να ζουν στο ίδιο σπίτι με την οικογένειά τους και πάλι μόνοι τους να νιώθουν. Και πάλι απομονωμένοι σε ένα δωμάτιο να είναι. Δεν θα ένιωθε ένας άνθρωπος ο οποίος μεταναστεύει, φεύγει από την πατρίδα του και πηγαίνει σε μια άλλη πατρίδα, σε μια άλλη χώρα, η οποία δεν είναι η δική του πατρίδα, δεν θα αισθανόταν μόνος του? Βεβαίως, αυτό το σπάσιμο όμως των συλλογικών ταυτοτήτων παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτό που συζητάμε. Και παρακάμπτοντας πολλά από αυτά που είχα στην αρχή σκεφτεί να σας πω, αλλά μετά άλλαξα γνώμη. Και άλλαξα γνώμη, γιατί διαβάζοντας τη συνομιλία μας, διαβάζοντας τη συνομιλία με τον κύριο Βελέτζα, μου έγραφε αυτό να είναι το κεντρικό θέμα το οποίο θα συζητήσουμε, αλλά θα ήθελα να συμπεριλάβεις, αν γίνεται και με κάποιον τρόπο να συνδέσεις στη διάλεξη, κάποια ζητήματα γύρω από την απάθεια των σημερινών ανθρώπων, την αδιαφορία και την αποστασιοποίηση. Και εφόσον μίλησα για την μοναξιά που αισθάνονται οι μετανάστες στη διαδικασία προσαρμογής τους σε μια ξένη χώρα,
Νομίζω ότι πρέπει να παρακάμψω όλα τα υπόλοιπα στοιχεία που αφορούν τη μετανάστευση και να έρθω σε αυτό που πολύ εύστοχα μου βάλατε ως ζήτημα κεντρικό στο οποίο πρέπει να σταθούμε, αυτό το κλίμα απάθειας, διαφορίας και αποστασιοποίησης. Συγγνώμη. Και μάλιστα μεταξύ άλλων αναφέρατε ότι θα έπρεπε να συζητήσουμε την απροθυμία πολλές φορές των Ελλήνων κατοίκων εξωτερικού να ασχοληθούν με τα κοινά. Αλλά και γενικότερα το κλίμα της απάθειας και αποστασιοποίησης που ταλανίζει τις σημερινές κοινωνίες, κυρίως τις δυτικές, άρα δεν θα μπορούσε να μην πέφτει στο κεφάλι και των ανθρώπων που ζουν ως Έλληνες μετανάστες σε διάφορες χώρες της Ευρώπης, αλλά και της Δύσης γενικότερα. Επιχειρώντας λοιπόν και να προσεγγίσω αυτό το θέμα, επιχείρησα να συνοψίσω κάποιες από τις παραμέτρους που διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο σε αυτό το κλίμα. Αυτό το κλίμα της απάθειας και της αδιαφορίας. Και αυτό βεβαίως ισχύει και για όσους ζουν στην Ελλάδα και για όσους ζουν εκτός Ελλάδας. Το πρώτο στοιχείο στο οποίο θα ήθελα να σταθούμε είναι η κρίση των συλλογικών υποκειμένων, η οποία οδηγεί τους ανθρώπους να απαξιώνουν οτιδήποτε έχει συγκεκριμένες αναφορές σε συγκεκριμένες συλλογικότητες. Με άλλα λόγια, στον εξατομικευμένο αγοραίο κόσμο, που οι άνθρωποι μετατρέπονται σε εμπορεύματα προς αγοραπολισία, για να αρέσεις, για να σε επιλέξουν, για να σε θαυμάζουν, πρέπει να συγκεντρώνεις όλα εκείνα τα στοιχεία που σε καθιστούν ευπόλυτο προϊόν με τους εκάστοτε όρους που ορίζει η αγορά. Και επειδή μιλάμε για την ταυτότητα, άρα να φτιάχνεις την ταυτότητά σου με τέτοιον τρόπο, να την οικοδομείς και να την κατασκευάζεις με τέτοιο τρόπο, που να καθίστασαι ένα ευπόλυτο προϊόν για να σε αγοράσουν οι άλλοι. Αυτοί τους οποίους εσύ θα ήθελες ενδεχομένως να σε διαλέξουν και να σε αγαπήσουν. Αυτοί θα σε αγοράσουν όμως. Στα πλαίσια λοιπόν ενός σκληρού ανταγωνισμού, το να κοιτάς την πάρτη σου, γιατί μιλάμε για απάθεια και αποστασιοποίηση και αδιαφορία, κοινωνική και πολιτική αδιαφορία. Το να κοιτάς την πάρτη σου λοιπόν, να αγωνίζεσαι για εσένα προσωπικά και σκέτα, πατώντας αν χρειάζεται και επιπτωμάτων, τίνει σε λίγο, και λυπάμαι που το λέω, να θεωρείται τίτλος τιμής. Για όλους εκείνους που δεν θέλουν να ταξινομούνται στους losers, στους χαμένους της ιστορίας, στους χαμένους της σημερινής εποχής. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, η ενασχόληση με τα κοινά έχει νόημα, αν έχει νόημα, γιατί θα μπορούσε κανείς να πει πως δεν έχει νόημα, χάνω χρόνο. Χάνω χρόνο από τον εαυτό μου, χάνω χρόνο από την προσωπική μου εξέλιξη και αυτοβελτίωση. Αν λοιπόν έχει νόημα, θα μπορούσε να πει κανείς, είναι είτε με όρους υπόσχεσης κερδοφορίας και εξαργύρωσης κάποιου τύπου εξαργύρωσης στο μέλλον, υπό την έννοια το κάνεις γιατί θέλεις να βγάλεις λεφτά, το κάνεις γιατί θέλεις να κατέβεις υποψήφιος και να παίρνεις και εσύ ένα μισθό και να βιοπορίζεσαι με αυτόν τον τρόπο. Έτσι σκέφτονται οι άνθρωποι σε αυτούς τους όρους, σε αυτές τις συνθήκες αυτού του αγοραίου νεοφιλελευθερισμού, αλλά και αυτής της αγοραίας εξατομίκευσης. Είτε λοιπόν με κάποιο τέτοιο τύπο εξαργύρωση θα έχει νόημα η εμπλοκή σου στα κοινά, είτε με μία έτσι πιο χαλαρή, χομπίστικη θα μπορούσα να την πω, ψιλοαδιάφορη, εμπλοκή με τα κοινά έτσι για να εμπλουτίζετε το βιογραφικό σου. Άλλωστε όλοι στο βιογραφικό μας έτσι προς το τέλος πρέπει να γράφουμε άλλα ενδιαφέροντα χόμπι. Για να μην είναι κενό λοιπόν, για να μην είναι κενή αυτή η κατηγορία του βιογραφικού σου, για να έχεις και εσύ κάποια ενδιαφέροντα και κάποια χόμπι, κάνε και λίγο εθελοντισμό, ασχολήσου και λίγο με τα κοινά, έτσι ψιλοαδιάφορα, για να μπορείς να βάλεις κάτι σε αυτό. Το δεύτερο στοιχείο που εξηγεί αυτή την απάθεια, την αδιαφορία και όλο αυτό για το οποίο μιλάμε σε αυτό το δεύτερο σκέλος της παρέμβασής μου και της διάλεξης, είναι ότι η πολιτική ορθότητα των αξιών του μεταμοντέρνου κόσμου μας διδάσκει πως η έμπρακτη αποχή από την ενεργό πολιτική και κοινωνική δράση, παράλληλα με τους εικονικούς διαδικτυακούς αγώνες καταπολέμησης της αδικίας, πάνε μαζί αυτά. Έμπρακτη αποχή από την κοινωνική δράση, αλλά έντονη παρουσία στους εικονικούς διαδικτυακούς αγώνες καταπολέμησης της αδικίας.
Είναι λοιπόν, μας διδάσκουν, ο πιο mainstream τρόπος εξατομικευμένης αντίδρασης στα συλλογικά προβλήματα. Και επειδή σκεφτόμουν πώς αυτό που σας λέω, αυτό το δεύτερο στοιχείο θα γίνει πιο σαφές και ξεκάθαρο, σκέφτηκα να φέρω ένα παράδειγμα. Το Νοέμβριο είχα γράψει ένα άρθρο με αφορμή τις αντιδράσεις του δυτικού κόσμου, κυρίως στα social media και στο διαδίκτυο, αναφορικά με τον πόλεμο στη Γάζα. Χρησιμοποίησα λοιπόν το συγκεκριμένο παράδειγμα, γιατί θεωρώ, είχε τίτλο «Σάπια σανίδια», όχι τυχαία το συγκεκριμένο άρθρο, γιατί θεωρώ ότι αυτό το δεύτερο στοιχείο εξηγείται πολύ καλά μέσα από αυτό το παράδειγμα. Έλεγα λοιπόν ότι ο πόλεμος, αυτό ήταν τότε το παράδειγμα, υπάρχουν άπειρα παραδείγματα από την κοινωνική ζωή, τα οποία θα μπορούσαμε να τα βάλουμε σε αυτή τη συνθήκη. Έγραφα λοιπόν και έλεγα ότι ο πόλεμος αγγίζει το θυμικό όλων αυτών που φωνασκούν στα social media, στο Twitter, στο YouTube, για τα παιδιά που σκοτώνονται στη Γάζα. Πώς όμως? Κλεισμένοι μέσα σε ένα δωμάτιο και μπροστά στην οθόνη τους. Την ίδια ώρα φέρονται ως άπια σανίδια, τη χρησιμοποιούσαμε παλιά στην ελληνική γλώσσα αυτή την έννοια, ως άπια σανίδια στους οικείους τους, αφήνοντας το διπλανό τους να αργοπεθαίνει, τη γειτονιά τους να ρημάζει κλπ. Πόση υποκρισία λοιπόν θα μπορούσε να κρύβει αυτή η διαδικτυακή φλιαρία τους? Την ώρα που αδικούν τους οικείους τους ή ανέχονται σιωπηρά την αδικία, γιατί αυτός είναι ένας άλλος τρόπος να συμμετέχω στην αδικία και να γίνομαι συνένοχος, σιωπώντας. Την ίδια ώρα λοιπόν που κάνουν αυτό, διαρριγνύουν τα ημάτια τους για όλους τους αδικοχαμένους και αδικημένους αυτού του πλανήτη, υποτίθεται. Την ώρα που έχουν εγκαταλείψει το παιδί τους να μεγαλώνει και να διαπαιδαγωγείται από μία οθόνη, χύνουν κροκοδίλια δάκρυα για τα παιδιά τα οποία σκοτώνονται στους πολέμους. Την ώρα που ξεστομίζουν μεγαλοστομίες εντιμότητας, αγάπης, αλληλεγγύης και ειρήνης, στο συγκεκριμένο παράδειγμα για τη Μέση Ανατολή, αλλά όχι μόνο, έχουμε και άλλα παραδείγματα, διεξάγουν έναν καθημερινό πόλεμο με το φίλο, το σύντροφο, τον γείτονα, το συγγενή τους, ακόμα και με τον ίδιο τους τον εαυτό. Την ώρα που φλιαρούν για την ανθρωπιστική βοήθεια που πρέπει να σταλεί στους ρημαγμένους ανθρώπους κάποιας γωνιάς του πλανήτη, την ίδια ώρα γυρνούν την πλάτη στον οικείο ή ακόμα χειρότερα τον κοροϊδεύουν, τον εξαπατούν, τον εκμεταλλεύονται. Στο όνομα λοιπόν του ανθρωπισμού, πόσο εύκολο είναι να εμπορεύεσαι την καλοσύνη εξ αποστάσεως? Πόσο εύκολο είναι να εμπορεύεσαι την αγάπη προς τον πλησίον εξ αποστάσεως και εκ του μακρόθεν, από την οθόνη του λάπτοπ, από τα tweet και τις αναρτήσεις σου? Θα έλεγα ότι είναι ο πιο ανέξοδος, ανώδυνος τρόπος κοινωνικής προσφοράς. Αυτό λοιπόν είναι ένα βασικό στοιχείο που εξηγεί αυτού του τύπου την αδιαφορία και την απάθεια. Οποιαδήποτε αντίδραση, οποιαδήποτε αγανάκτηση, αν υπάρχει, εκτονώνεται συνήθως με αυτόν τον τρόπο. Το τρίτο στοιχείο είναι η νεοαναδυόμενη κουλτούρα ναρκισσισμού, την οποία την παρατηρούμε στη σημερινή εποχή, όλο και περισσότερο να ανθίζει. Η οποία διαμεσολαβείται, αυτή η κουλτούρα, από κάμερες καθρέφτες που προσφέρουν ιδεολογικές αντανακλάσεις, κοινωνικά περισσότερο διακεκριμένες από ότι το ίδιο το άτομο. Το άτομο δηλαδή χτίζει, οικοδομεί, κατασκευάζει τον εαυτό του και την ταυτότητά του ως αντανακλάσεις απικάσματα της πραγματικής εκδοχής του εαυτού. Έτσι λοιπόν συνδιαλέγεται με τους άλλους. Και όχι ως αυτό που πραγματικά είναι. Και σκέφτηκα πως θα ήταν καλό αυτά τα δύο στοιχεία, το δεύτερο στοιχείο, αυτό που είπα για την εκτόνωση στο διαδίκτυο και την πολιτική ορθότητα, η οποία μας συστήνει έμπρακτη αποχή και διαδικτυακή παρουσία και αντίδραση, μαζί με την νεοαναδυόμενη κουλτούρα του ναρκισσισμού, επειδή ενδεχομένως μπορεί, ακριβώς επειδή είναι ψυχολογικές έννοιες, να είναι κάπως δύσκολες, να τις εξηγήσω επίσης με ένα παράδειγμα. Με ένα παράδειγμα μιας Γαλλίδας εργάτριας. Τη δεκαετία του 70, και νομίζω το παράδειγμα θα είναι πάρα πολύ ενδεικτικό όλων αυτών που είπα προηγουμένως.
Τη δεκαετία του 70 έγινε μια απεργία και κατάληψη και επαναλειτουργία των κατηλημμένων εργοστασίων της ΛΥΠ. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη εταιρεία για την εποχή, πολυεθνική κλπ., η οποία παρήγαγε ρολόγια στην πόλη Μπεζανσόν. Αυτό έγινε τη δεκαετία του 70. Η Απεργιακή Επιτροπή λοιπόν τότε, που ήταν υπεύθυνη για την κατάληψη και την επαναλειτουργία του εργοστασίου, γύριζε σε όλη τη Γαλλία, δημοσιεύοντας και συζητώντας τις εμπειρίες και τις δυσκολίες ενός τέτοιου εγχειρήματος. Μία εργάτρια λοιπόν της Επιτροπής αυτής, όταν ρωτήθηκε από κάποιον σε κάποια άλλη πόλη που είχαν πάει και μιλούσαν για τις εμπειρίες τους, ρωτήθηκε συγκεκριμένα εκείνη για τις εμπειρίες της και τα βιώματά της σε σχέση με αυτή τη μεγάλη αλλαγή της ζωής της, γιατί ήταν μία μητέρα, εργάτρια, σύζυγος στο σπίτι της και ξαφνικά έγινε αυτό που έγινε, μπήκε σε τέτοιες διαδικασίες πολιτικές και άλλαξε σε πολύ μεγάλο βαθμό η ζωή της. Εκείνη απάντησε αφοπλιστικά με τον εξής τρόπο. Και μάλιστα και πολύ απλά και αφοπλιστικά. Είπε λοιπόν το ακόλουθο. Πριν την απεργία, και θα με συγχωρήσετε, θα πρέπει να το πω όπως το είπε, οπότε να χρησιμοποιήσω και μία λέξη η οποία έτσι δεν είναι πάρα πολύ κομψή, αλλά εκείνη έτσι εκφράστηκε. Οπότε δεν θα ήθελα να παραλλάξω τα λόγια της. Έλεγε λοιπόν, πριν την απεργία, τους αγώνες και την ενασχόλησή μου με τα κοινά, ήμουν μια εργάτρια, μητέρα οικογένειας, ούτε ιδιαίτερα όμορφη, ούτε ιδιαίτερα μορφωμένη. Είχα μάλιστα πάντα πάρα πολύ χοντρό κόλλο και με ενοχλούσε πάρα πολύ αυτό. Τώρα παραμένω η ίδια και μάλιστα παραμένω με χοντρό κόλλο, αλλά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έχω άλλα πράγματα να ασχοληθώ. Έχω φύγει. Νομίζω αυτό το παράδειγμα λέει πολύ καλύτερα, πολύ πιο κωδικοποιημένα και πολύ πιο ξεκάθαρα αυτό για το οποίο σας μίλησα προηγουμένως. Η ενασχόλησή μου με τα κοινά, το να ανοιχτώ στον άλλο, με βγάζει από το αυτιστικό σκατζοχειρικό καβούκι μου, με ανοίγει προς τον συνάνθρωπό μου, άρα εφόσον με ανοίγει προς τον συνάνθρωπό μου, με φέρνει τελικά πιο κοντά στον εαυτό μου. Και με φέρνει πιο κοντά στον εαυτό μου με έναν υγιή τρόπο. Με βοηθάει να τα βρω με τον εαυτό μου. Μόνος μου, σε έναν αυτιστικό εγωκεντρικό κόσμο, σε ένα σκατζοχειρικό καβούκι κλεισμένος, δεν μπορώ να τα βρω με τον εαυτό μου. Συνέχεια θα πολεμάω με τον εαυτό μου. Συνέχεια θα ρίχνω μπουνιές στον εαυτό μου. Μόνο όταν η σχέση μου με τον εαυτό μου διαμεσολαβείται μέσα από τους άλλους, μπορεί να μπει σε μια προοπτική ισορροπίας. Το πέμπτο στοιχείο, λοιπόν, είναι η διάρρηξη της έννοιας της εμπιστοσύνης και η ρευστοποίηση των σχέσεων. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα από μόνο του και πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Δεν μπορούμε να πούμε πολλά γι' αυτό, γιατί θα φάμε όλο το χρόνο μας με αυτό. Όμως, ως στοιχείο βασικό που εξηγεί την απάθεια, την αδιαφορία και την αποστασιοποίηση, πρέπει να αναφερθεί. Ακριβώς αυτή η διάρρηξη της έννοιας της εμπιστοσύνης, λοιπόν, και η ρευστοποίηση των σχέσεων διαλύει την κοινωνία. Την κατακαιρματίζει, την εξατομικεύει ακόμα περισσότερο, την ήδη εξατομικευμένη κοινωνία. Και μάλιστα την μπολιάζει, την εμβολιάζει με καχυποψία και με φόβο. Το μη μπλέξω, παραδείγματος χάρη. Το μην ανακατεύεσαι. Το κάτσε στα αυγά σου. Το όποιος μπερδεύεται βρίσκει στο τέλος τον πελάτου. Και πάρα πολλές τέτοιες φράσεις, τις οποίες ακούμε και λέμε ενδεχομένως καθημερινά. Φράσεις μάλιστα που δυστυχώς πολλές φορές επιβεβαιώνονται ως αλήθεια από την πραγματικότητα. Όμως δεν παύουν να απομακρύνουν τους ανθρώπους, όχι μόνο από τα κοινά, αλλά προοδευτικά από οποιαδήποτε ένθερμη ενασχόληση με οποιονδήποτε πλησίο. Δηλαδή τους εντάσσει σε αυτό που καλούμε ιδιώτευση. Και αυτός που ιδιωτεύει, το ιδιώτευση πηγαίνει μαζί με τη λέξη idiot. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά μαζί με την ιδιώτευσή του, την κοινωνική και την πολιτική, παράλληλα ιδιωτεύει, δηλαδή ηλιθιοποιείται. Ας μου επιτραπεί να πω. Το έκτο στοιχείο είναι η καλλιέργεια της κατοικιδιοποίησης, την οποία μάλιστα μέσα στην περίοδο του κορονοϊού και μετά την περίοδο του κορονοϊού πλέον εξοικειωθήκαμε όλοι με αυτή. Η καλλιέργεια της κατοικιδιοποίησης βεβαίως
Ευνοείται από τις διαδικτυακές αλληλεπιδράσεις. Άρα, τι κάνει, απομονώνει σε ιδιωτικούς χώρους τους ανθρώπους και οι αλληλεπιδράσεις μεταξύ τους απεκδίονται τη ζεστασιά της ανθρώπινης διαζώσης επικοινωνίας. Μας κάνουν, θα λέγαμε βέβαια, τη ζωή πιο εύκολη, στερώντας μας εν μέρει τη ζωή. Και αυτό μπορούμε να το δούμε για πάρα πολλούς άξονες καθημερινής ζωής των ανθρώπων. Ο πρώτος άξονας είναι η τηλεεργασία. Βεβαίως, το να μπορώ να τηλεεργάζομαι διευκολύνει πάρα πολύ σε κάποια πράγματα τη ζωή μου. Παράλληλα όμως, μου δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα και στην κοινωνικότητά μου, αλλά και στο πώς νοηματοδοτώ τον ιδιωτικό μου χώρο. Αυτό που κάνουμε τώρα, βεβαίως, είναι κάτι που μας διευκολύνει, γιατί όπως είπα και στην αρχή, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε μια τέτοια διάλεξη τόσο εύκολα σε διαζώση συνθήκη με όλους όσους ζουν σε διάφορα μέρη του πλανήτη ή ζουν στη Φιλανδία και εγώ στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, το να χάνεται αυτή η διαζώση επαφή σχεδόν αποκλειστικά οι κοινωνικές αλληλεπιδράσεις να γίνονται μέσω διαδικτύου, κατοικιδιοποιεί τους ανθρώπους. Τους κλείνει, τους φυλακίζει, τους οδηγεί να είναι μέσα σε καβούκια, είτε καβούκια εαυτού, είτε καβούκια χωροταξικά. Και βεβαίως από εκεί και ύστερα δεν είναι καθόλου περίεργο να τους χαρακτηρίζουμε ως γάτες καναπέ. Δεν σηκώνονται από τον καναπέ τους, ούτε και οι κατοικίδιες γάτες σηκώνονται από τον καναπέ τους. Και αν σηκώνονται από τον καναπέ τους, σηκώνονται για να πάνε στον απέναντι καναπέ, να ξαπλώσουν. Κλείνοντας λοιπόν, και επειδή δεν θα ήθελα να σας κουράσω πάρα πολύ ακόμα, και επειδή με προσκαλέσατε σε αυτή τη διάλεξη όντας άνθρωποι οι οποίοι παραμένοντας Έλληνες ζείτε μακριά από την πατρίδα σας, θα ήθελα κλείνοντας να πω τα εξής. Η προσωπικότητα ως κοινωνισμένη πλευρά του εαυτού οικοδομεί τα θεμέλια της στο έδαφος που νοηματοδοτείται από τον καθένα και τις κοινότητες των ομοίων, γιατί εσείς είστε μια τέτοια κοινότητα, σαν πατρίδα. Μία λέξη φορτισμένη με συναισθήματα συνήθως θετικά. Μία σημασία γενέθλιου τόπου που δημιουργεί ισχυρούς συναισθηματικούς δεσμούς με αυτή την πατρίδα, μητρίδα μπορούμε να πούμε, και τους συμπατριώτες άλλους. Αυτό δεν σημαίνει καθόλου ομοιομορφία βεβαίως των πολιτισμών και των ανθρώπων. Το ακριβώς ανάποδο μάλιστα. Σημαίνει ποικιλομορφία των ανθρώπινων κοινωνιών και των ανθρώπινων προσωπικότητων. Όπως χαρακτηριστικά έγραφε ο Λέβι-Στρος, από την επιθυμία κάθε κουλτούρας να αντιτεθεί σε εκείνες που την περιβάλλουν, να διακριθεί από αυτές, με μια λέξη να είναι ο εαυτός της. Έχουμε αυτό τον πολιτισμικό πλούτο, αυτή την ποικιλομορφία των ανθρώπινων κοινωνιών, των ανθρώπινων προσωπικότητων και των ανθρώπινων διαφορετικότητων. Γιατί και η διαφορετικότητα είναι μια έννοια με την οποία αποβαρτιζόμαστε και το νόημα της οποίας συνέχεια το πειράζει ο κυρίαρχος λόγος και η πολιτική ορθότητα. Οι κοινωνίες, λοιπόν, συνεχίζει ο Λέβι-Στρος, δεν αλληλοαγνοούνται. Δανείζονται η μία από την άλλη όταν δοθεί η ευκαιρία. Αλλά για να μην χαθούν, είναι ανάγκη να παραμένει ανάμεσά τους, σε ορισμένες όψεις τους, μια ορισμένη αδιαπερατότητα. Και ειδικά οι μετανάστες εμπίπτουν ακριβώς σε αυτή την περίπτωση. Κρατούν το δικό τους ταυτοτικό πυρήνα, την ώρα που στα πλαίσια της προσαρμογής τους σε έναν άλλο πολιτισμό καλούνται να δανειστούν, να αφομοιώσουν και να γνωρίσουν άλλα πολιτισμικά μοντέλα. Και εν μέρει να ενσωματωθούν σε αυτά ή ακόμα και να αφομοιώσουν στοιχεία από αυτά. Και σε αυτό συνίσταται η επιτυχημένη προσαρμογή τους. Όχι να κόψουν με τον εαυτό τους και να γίνουν ένας άλλος, ούτε όμως να παραμείνουν ο ίδιος άνθρωπος που ήταν πριν μεταναστεύσουν. Η όσμωση όλων αυτών των στοιχείων είναι που θα βοηθήσει σε μια επιτυχή προσαρμογή. Οι περισσότεροι άνθρωποι, λοιπόν, αν όχι όλοι, είτε ζουν και εργάζονται στους τόπους που γεννήθηκαν, είτε αναγκάστηκαν ή προτίμησαν να μεταναστεύσουν, διατηρούν από αυτές τις ψυχοπολιτισμικές συνθήκες των απαρχών της ζωής και της προσωπικής ιστορίας τους μια νοσταλγία και ταυτόχρονα μια υποκειμενική αίσθηση μοναδικότητας, ιδιαιτερότητας, ενδεχομένως και σπανιότητας, θα μπορούσαμε να πούμε. Συλλογικά μοιρασμένης, έστω με τρόπο εξίσου υποκειμενικό σε όλους τους πολιτισμικά ομοίους και πολιτικά οικείους συμπατριώτες τους.
Για να γίνει λοιπόν κάποτε πατρίδα μου όλη γη, η πατρίδα μου ένας νέος τόπος στον οποίο μετανάστευσα, χωρίς εγώ ο ίδιος να καταντήσω ένα μονομερός ξενόφιλο σκουπίδι, χειραφετημένο από όλους τους δεσμούς, πρέπει πρώτα κάποιο συγκεκριμένο κομμάτι αυτής της γης να λειτουργεί στη συνείδησή μου ως εσωτερικευμένη ταυτότητα. Για να κλείσω κάνοντας σιγά σιγά έναν κύκλο, επιστρέφοντας σε αυτό που ξεκίνησα, την έννοια της ταυτότητας. Δηλαδή μια ρίζα, η οποία ρίζα αναφέρεται σε ένα γενέθλιο έδαφος που καθόλου τυχαία κατάγουμε από αυτό. Ο πατριωτισμός, λοιπόν, άλλη μια πολύπαθη έννοια και αυτή, είναι εκείνο το θερμό συναίσθημα που μου επιτρέπει να αισθάνομαι μια αυθόρμητη αλληλεγγύη πρώτα απ' όλα για τους οικείους μου, τους δικούς μου ανθρώπους, που λέγαμε. Μόνον επεκτείνοντας αυτή τη λογικο-συναισθηματική βάση μπορώ να γίνω πραγματικά ανθρωπιστής και φιλόξενος. Δηλαδή να διευρύνω τους δεσμούς αλληλεγγύης, επεκτείνοντάς τους στη σχέση μου με άλλους πολιτισμικά και πολιτικά μη οικείους συνανθρώπους μου, δηλαδή ξένους. Το να είμαστε υποστηρικτικοί, λοιπόν, ο ένας με τον άλλον, και ειδικά αν είμαστε μετανάστες, άρα ξένοι σε έναν ξένο τόπο, στον οποίο όμως θέλουμε να προσαρμοστούμε και να ζήσουμε, το να είμαστε υποστηρικτικοί δεν αποτελεί, θα έλεγα, απλή κοινωνική ευγένεια ή έστω και υποχρέωση. Αλλά συνιστά τον μόνο τρόπο να συνεχίσουμε, αν δεν έχουμε αποφασίσει συλλογικά και ατομικά να αφανιστούμε, να συνεχίσουμε να υπάρχουμε. Αλλιώς δεν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να υπάρχουμε. Ούτε προφανώς ως συλλογικότητες, αλλά από ένα σημείο και μετά, ούτε καν ως άτομα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνατε υπομονή και με ακούτε σχεδόν 1 ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Και δεν ξέρω τώρα αν κάποιος από όλους θα ήθελε να ρωτήσει κάτι.